επιθέσεις πάνω από ελληνικά νησιά, αλλά και καταγγελίες εναντίον της Ελλάδας ότι παραβιάζει τον τουρκικό εναέριο χώρο, η Άγκυρα συντηρεί στο Αιγαίο το σκηνικό έντασης που διαμόρφωσε από την αρχή του καλοκαιριού. Είναι χαρακτηριστικό ότι χθες από τύχη δεν προκλήθηκε θερμό επεισόδιο ή πτώση αεροσκάφους, αφού τουρκικό F-16 μετά τη διέλευσή του πάνω από τα αγαθονήσια και τους φούρνους παρουσίασε βλάβη και ζήτησε άδεια για να πετάξει πάνω από την Ικαρία, ώστε να φτάσει πιο γρήγορα στην Τουρκία. Οι ανησυχητικές εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά βρέθηκαν στο επίκεντρο ειδικής σύσκεψης που συγκάλεσε στο Πασόκ ο Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος μάλιστα εμφανίστηκε προβληματισμένος από τη στάση της Άγκυρας. Δεν μπορούμε να αποκλείσουμε εσκεμμένο σκηνικό έντασης από την Τουρκία. Προειδοποιούμε την κυβέρνηση να μην προσπαθήσει να αξιοποιήσει ένα τέτοιο ενδεχόμενο στην προσπάθειά της να αποσπάσει την προσοχή από την δυσμενή πολιτική κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ίδια. Ο κύριος Παπανδρέου κάλεσε ακόμα την κυβέρνηση να διαμηνήσει στην Άγκυρα πως αν δεν συμμορφωθεί με τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει, θα παγώσει τον προσεχή Δεκέμβριο τις διαπραγματεύσεις της με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η εξωτερική πολιτική και τα θέματα του Αιγαίου και με την Τουρκία θέλουν μια συγκροτημένη πολιτική η οποία να ασκείται διαχρονικά και να μην απεμπολούνται πλεονεκτήματα ή δυνατότητες που έχουμε κατακτήσει. Την ίδια ώρα το τουρκικό επιτελείο με επίσημη ανακοίνωση υποστηρίζει ότι στις 20 Ιουλίου ελληνικό Super Puma που έτωσε στη Λέσβο παραβίασε κατά 4,5 μίλια τον τουρκικό εναέριο χώρο, εντός του οποίου πέταξε για 6 λεπτά. Στην Αθήνα πάντως το Πεντάγωνο δεν αποδέχεται τους τουρκικούς ισχυρισμούς, ενώ διαψεύδηκε δημοσιεύματα που κάνουν λόγο για παρουσία τουρκικής ακτεορούχτ στο λιμάνι της νήσου Ρο. Ασφαλείς πληροφορίες ωστόσο αναφέρουν ότι χθες προκάλεσε αναστάτωση η πλεύση φουσκωτού σκάφου σε κοντινή απόσταση από τις ελληνικές ακτές στην περιοχή του Καστελόριζου και της Ρο. Το συμβάν δεν δημοσιοποιήθηκε, απασχόλησε ωστόσο τις ελληνικές υπηρεσίες.